Καλημέρα μάγκες. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο εδώ πέρα στο Deo Gamer κανάλι. Καλώς ήρθατε σε μία ουσιαστικά ανάλυση κάποιου συγκεκριμένων αγώνων, το οποίο θα αρχίσω να κάνω από τώρα. Θα αναλύουμε μαζί και θα είναι κάτι καινούργιο το οποίο θα λεβέλει και αυτό στο κανάλι μαζί με τα παιχνίδια που παίζουμε, το FIFA και το DLS. Θα αναλύουμε ματσάκι του ΠΑΟΚ. Οπότε σήμερα ήρθα εδώ πέρα για να αναλύσουμε το μάτς ΠΑΟΚ εναντίον Εγάλεο στο γήπεδο της Τούμπας. Μισό λεπτό. Λοιπόν, πάμε κανονικά. Πάμε να αναλύσουμε το ματσάκι. Λοιπόν, ΠΑΟΚ Εγάλεο, Κυριακή 4/12 στο γήπεδο της Τούμπας. Ο ΠΑΟΚ πήγε να παίξει το μάτς της ζωής του, πήγε να παίξει το μάτς το οποίο θα τον έδινε μία ανάσα από τα προκριματικά. Ήταν στους γύρους του 16 στη φάση 2 και πήγε να παίξει την Τούμπα με το σκορ 3-0 το οποίο είχε ρίξει στο γήπεδο του Εγάλεο, εκεί πέρα στο Εγάλεο είχε ρίξει 3-0, οπότε εδώ πέρα πήγαινε πάρα πολύ χαλαρά και πήγαινε για ένα απλό 2-0, για ένα απλό 3-0, για ένα απλό, ας πούμε, όλοι πιστεύαμε, εγώ δηλαδή πίστευα δηλαδή ότι μπορεί ο ΠΑΟΚ να φέρει, ας πούμε, σε αυτό το μάτς 3-1 ή 3-2 ή 3-0 ή 4-0, γιατί ήταν πολύ εύκολη ομάδα το Εγάλεο. Αν είχαμε ρίξει 3-0 εκεί θα μπορούσαμε και εδώ πέρα να, ειδικά στο γήπεδό μας που έχουμε γενικά την άνεση όταν παίζουμε στη λέδρα μας να ρίξουμε πολλά, αλλά πώς το λένε, εγώ πίστευα γενικά για μένα ότι ο ΠΑΟΚ θα πάει να ρίξει ένα 3-0, θα πάει να ρίξει ένα 4-0 και ο ΠΑΟΚ όπως και να έχει πήγε σε αυτό το μπάζι Τούμπας σαν να ήταν μια προπόνηση. Και τι λέω και τι εννοώ όταν λέω σαν να ήταν μια προπόνηση? Πήγε σε αυτό το μάτς για να δείξει ουσιαστικά στην Τούμπα τι ομαδάρα είναι, εντάξει. Και πήγε σε αυτό το μάτς γιατί ήταν αποφασισμένος να διαλύσει το Εγάλεο για να μπει μέσα στα προκριματικά. Το ήθελε πάρα πολύ αυτό, το ήθελαν πάρα πολλοί παίκτες και ο Ρασβάλο Τζέσκου. Οπότε ο ΠΑΟΚ δεν έριξε μόνο 3 γκολ, έριξε 7 γκολ, 7-1. Βλέπετε εδώ πέρα, 7-1 στο Εγάλεο, 7 γκολ, και το εις βάρος σκορ ήταν 10-1. Όπως το ακούτε, είναι όπως το ακούτε, όπως το λέω εγώ. 10-1 το εις βάρος σκορ. 10-1. Θα μου πεις τώρα, ο ΠΑΟΚ έχει ξαναρίξει ποτέ 7 γκολ σε γύρω του 16 στο πρωτάθλημα για να μπει σε προκριματικά? Θα σου πω ναι, το έχει ξανακάνει. Αλλά δεν ήταν και τόσο δύσκολη ομάδα το Εγάλεο που έπαιζε ο ΠΑΟΚ, γιατί ο ΠΑΟΚ από την αρχή του αγώνα, όπως το είδαμε όλοι, γιατί το είδα και εγώ το μάτς, έτυχε να το είδα το μάτς του ΠΑΟΚ με το Εγάλεο, μπήκε πολύ αποφασιστικά. Μπήκε πάρα πολύ αποφασιστικά και έκανε φάσεις και έδινε σωστές πάσες και δεν είχε χάσει τη συγκέντρωσή του και έκανε και καλή άμυνα. Πρέπει να το πούμε αυτό. Ο Κόλε και ο Τετζιόρα έκαναν πάρα πολύ καλή άμυνα. Βοήθησε πάρα πολύ επίσης και ο Μπάμπα, φυσικά, εντάξει. Να, εδώ πέρα πάμε στην εντεκάδα, να σου το πω και επιγραμματικά. Μισό λεπτό. Πού είναι η εντεκάδα, να τη δούμε?
Άρε φίλε, μας βγάζει την εντεκάδα μας ρε. Καθίστε, ξέρω τι θα κάνω, καθίστε, περιμένετε. Εντεκάδα θα πατήσω. Να δούμε την εντεκάδα, να σε εξηγήσω καλά. Καλά, δεν πειράζει. Τη θυμάμαι εγώ, μάλλον θα τη θυμηθώ τώρα την εντεκάδα, γιατί δεν μας τη βγάζει. Εκτός αν τη γράψω, περιμένετε λίγο. Εντεκάδα ΠΑΟΚ Εγάλεο. Να την, εδώ ήταν η εντεκάδα, λοιπόν, την είδαμε. Λοιπόν, καθίστε. Πού είναι ρε παιδιά? Να τις λοιπόν, εντεκάδες. Ωραία. Πάμε εδώ λοιπόν. Εντεκάδες ΠΑΟΚ. Ρασβάλου Τζέσκο. Είχαμε καταρχήν τον Παυλέκα για τερματοφύλακα, έτσι. Ο Κοτάση δεν έπεσε βασικός. Τώρα, από ό,τι είχα πληροφορηθεί, γιατί είχα ρωτήσει και τον πατέρα μου φυσικά, με είχε πει ότι ο Παυλέκα ήταν το δεύτερο του μάτς. Οπότε ο Παυλέκα έπαιξε βασικός σε μάτς γύρω του 16, φάση 2, για να πάμε στα προκριματικά. Έβαλε το Παυλέκα. Για μένα, αν με ρωτούσατε αν ο Παυλέκα έπαιξε καλά, θα σας πω ότι ο Παυλέκα έπαιξε πάρα πολύ καλά, αλλά δεν έφτασε πολλές φορές η μπάλα στο τέρμα, στην εστία τη δικιά μας. Γιατί είτε την έκοβε άμυνα, είτε παίζαμε πολύ καλά κλειστά πίσω και δεν περνούσε τόσο εύκολα η μπάλα. Και στη μία φάση που έκανε η ομάδα του Εγάλου και μας το έβαλε αυτός ο Δρίτσας, στο 23, ήταν μια φάση εντάξει κολοφαρδίας, γιατί η μπάλα βγήκε από τη γωνία, έβγαλε την πάσο ο παίκτης του Εγάλεου, την έδωσε προς τον Δρίτσα και ο Δρίτσας με ένα μικρό έτσι τάκ με το πόδι την έστειλε μέσα στα δίκτυα. Εντάξει, αυτή η φάση ήταν καθαρά κολοφαρδίας. Για μένα πιστεύω ότι ήταν καθαρά κολοφαρδίας. Λοιπόν, ο Σάστρε έπαιξε πάρα πολύ καλό ο Σάστρε. Πολύ καλός σε εκείνο στο μάτι του Εγάλεο. Έκανε πάρα πολύ καλή άμυνα και ήταν γενικά πολύ σταθερός. Ο Λόβρεν και αυτός πάρα πολύ καλός. Δεν φάνηκε πάρα πολύ. Φάνηκε σε κάποιες καταστάσεις που πήγε να κάνει κάποια κεφαλιά. Και εκεί πέρα με τον γκολ που μπερδεύτηκε λίγο εκεί πέρα με τις παίκτες του ΠΑΟ που μπερδευτήκαμε ποιος έβαλε τον γκολ και τελικά το είχε βάλει του Σουντάλη από την κόντρα και επηρεάστηκε και ο Λόβρεν. Πολύ σταθερός και ο Λόβρεν. Πολύ καλός, πολύ ωραίος. Μιχαηλίδης, ούτε αυτός φάνηκε πολύ καλά, σταθερός, θα πω για μένα. Κοτάς, πολύ καλός, πάρα πολύ καλός, παιδί από την Ακαδημία. Ένα παιδί που εκμεταλλευτήκαμε και πιστεύω για μένα με το χέρι στην καρδιά ότι θα είναι ο επόμενος Μιχαηλίδης. Σας το λέω παιδιά, το πιστεύω με το χέρι στην καρδιά για μένα ότι θα είναι ο επόμενος Μιχαηλίδης, γιατί αυτό το παιδί έχει λαμπρό μέλλον.
έχει πάρα πολύ καλό μέλλον. Είναι παίκτης από την Ακαδημία και πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε. Πρέπει ο Λατσβάν Λουτζέσκου να το χρησιμοποιήσει. Γιατί τέτοιους παίκτες πρέπει να βάζουμε στο παρκέ, τέτοιους παίκτες πρέπει να δίνουμε ευκαιρίες. Τέτοιους παίκτες, παρόλο από τους κανονικούς μας παίκτες, πρέπει να δίνουμε ευκαιρίες παίκτες από την Ακαδημία. Γιατί αυτοί οι παίκτες έχουν λαμπρό μέλλον και θα κάνουν και λαμπρή καριέρα και στο ΠΑΟΚ και θα μας χαρίσουν πολλά και ωραία γκολ. Αυτά. Γκόμες. Έπαιξε πάρα πολύ καλά ο Γκόμες. Πολύ καλός παίκτης για μένα, σταθερός. Θημιάνης. Και αυτός πάρα πολύ καλός. Πολύ καλός ο Θημιάνης. Έβαλε και γκολ. Νομίζω έβαλε γκολ ο Θημιάνης. Αν θυμάμαι καλά. Όχι, δεν έβαλε. Δεν έβαλε ο Θημιάνης γκολ. Ο Θημιάνης όμως έπαιξε πάρα πολύ καλά. Και βλέπω ότι είναι ένας παίκτης που κυνηγάει τις φάσεις. Από ό,τι βλέπω. Καμαρά πάρα πολύ καλός. Πολύ σταθερός. Πολύ ωραίος ο Καμαρά. Σβάπ πάρα πολύ καλός. Πολύ ωραίος. Πολύ σταθερός. Έχει το γκολ. Το βλέπουμε ότι έχει το γκολ. Και στο μάτς με το Εγάλεο έπαιξε σχετικά πολύ καλά. Ο Ζίκοβιτς πάρα πολύ καλός με το γκολ του. Πολύ καλός, πολύ σταθερός ο Ζίκοβιτς. Είναι ένας παίκτης ο οποίος το χρειαζόμαστε στη γραμμή την αριστερή επιθετική γραμμή. Είναι ένας παίκτης το οποίο το χρειαζόμαστε πάρα πολύ καλός. Είναι ένας παίκτης πολύ σταθερός, πολύ καλός. Ο Τάισον πέρα την ηλικία του πάρα πολύ καλός και αυτός. Δίνει πάντα το 100% του. Ο Τισουντάλη, εντάξει, τι να πεις για το Τισουντάλη, hat-trick μες στη Τούμπα. Δεν το περίμενε κανένας. Από εκεί που ο Τισουντάλη ερχόταν και έχανε τις φάσεις μπροστά στην εστία, τώρα τις τελειώνει. Πιστεύω ότι ο Τισουντάλη έχει πάρει μπρος, όπως και ο Τσάλοφ. Κακός που δεν τον έδωσε για μένα, κατά τη γνώμη μου, ο Λουτζέσκου συμμετοχή το Τσάλοφ. Αλλά δεν πειράζει, θα το δούμε στο μάτς με το Πασερεκού που παίζουμε την Κυριακή. Ο Τόμας πάρα πολύ καλός, πολύ σταθερός. Τέλειος. Ο Σορετήρε και αυτός πάρα πολύ καλός. Δεν το πήραμε τυχαία από τη Manchester United. Ήρθε για να τελειώσει τα ματσάκια. Ο Μουρ πάρα πολύ σταθερός. Πολύ καλός. Και ο Σαμάτα απίστευτος. Εντάξει, είχαμε τα κακά του με του Σαμάτα που δεν είχε βάλει πολλά γκολ στο πρωτάθλημα που μας πέρασε. Είχε βάλει μόνο 2 γκολ. Αλλά πιστεύω ότι αν και ο Σαμάτα δεν είναι παίκτης εμπιστοσύνης, δεν είναι παίκτης τελειωμάτων, πιστεύω ότι και αυτός ίσως θα μπορέσει αργότερα να δείξει παραπάνω πράγματα. Οπότε πρέπει λίγο να περιμένουμε σε σχέση με το Σαμάτα. Οπότε λοιπόν, αυτά για την 11. Πάμε πίσω να ξαναδούμε τα στατιστικά μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Οπότε παίξαμε πάρα πολύ καλά. Έβαλε ο Σουρτάριερ ένα γκολ στο 6, ο Τισουντάλη ένα γκολ στο 12, 47 και 51. Ο Δρίτσας μας είχε βάλει ένα γκολ στο 23 από τη μείωση εκεί πέρα μετά τον γκολ του Σουρτάριερ, αλλά μετά τον γκολ του Τισουντάλη στο 12. Αλλά ο Πάουκ δεν σταμάτησε γιατί έβαλε ο Τισουντάλη ένα στο 47, ένα στο 51. Ένα ο Ζίκοβιτς στο 36. Ένα μετά έβαλε πρώτα ο Ζίκοβιτς στο 36, μετά ο Τισουντάλη στο 37 και 51, μετά ο Τάισον και μετά ο Μπράντο Τόμας. Και έτσι κάπως τελειώσαμε το πίνακα των σκορ των γκολ. Για να δούμε λίγο τα στατιστικά μας. Πόσο κατοχή μπάλας είχαμε εμείς, να το σχολιάσουμε λίγο κι αυτό. Λοιπόν, όχι εδώ. Στατιστικά. Εδώ είμαστε. Όχι. Κάτσε λίγο. Κατοχή μπάλας και τα σχετικά, έτσι. Δεν λέει στατιστικά, το μόνο που λέει, ας εκμεταλλευτούμε αυτό που λέει ότι είναι ότι ο ΠΑΟΚ κέρδισε μία φορά το
το Εγάλεο, όχι ότι έχει κάνει μία νίκη, 0 ισοπαλίες, ωραία, και 0 νίκες στο Εγάλεο στο πρώτο αγώνα, και 30 δεκάτους στο κύπελλο Ελλάδας ο ΠΑΟΚ είχε κερδίσει 3-0 από ό,τι βλέπουμε το Εγάλεο, οπότε καταλαβαίνετε γιατί ιστορική ομάδα μιλάμε, ότι είναι ο ΠΑΟΚ, έχει πάρει τα μπρος του και είναι πάρα πολύ καλός. Οπότε ο ΠΑΟΚ έπαιξε, με λίγα λόγια για να συνοψίσουμε, έπαιξε πάρα πολύ καλά, παίξαμε πολύ συγκεντρωμένα, και πιστεύω ότι θα μπορέσουμε έτσι να δώσουμε το 100% μας και σε άλλες περιπτώσεις. Πιστεύω ότι πάμε δυνατά για τα προκριματικά, πάμε δυνατά να διαλύσουμε όλες τις ομάδες, και γενικά πιστεύω ότι είμαστε μια ομάδα η οποία έχουμε πολύ μεγάλο μέλλον. Πιστεύω ότι όταν μπαίνουμε στα μάτς τα μπαίνουμε από την αρχή σοβαρά, δεν μπαίνουμε χαβαλέ και έτσι να τελειώσει το μάτς, πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να κρατήσουμε μια δυναμική, μια κατάσταση, να μπούμε δηλαδή σοβαρά, να μπούμε παθιασμένα στο μάτς, γιατί όλοι βλέπουμε τι μπορεί να κάνει ο ΠΑΟΚ όταν μπαίνει συγκεντρωμένα, όταν μπαίνει παθιασμένα, όταν μπαίνει πάντα συγκεντρωμένα σε όλα τα μάτς. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να σας αφήσω έτσι, θα σας βάλω τις φάσεις του ΠΑΟΚ με Εγάλεο, θα σας βάλω βασικά, θα το κόψω, θα βάλω συγκεκριμένα γκολ που έβαλε ο ΠΑΟΚ για να καθίσετε να τα δείτε, θα σας τα δείξω εδώ πέρα. Λοιπόν, βασικά όχι, δεν θα το κάνουν, γιατί παίζει μετά να έχω πνευματικά δικαιώματα με το YouTube. Μπορεί να έχω καμία χαζομάρα και να γίνει καμία χαζομάρα. Οπότε αφήστε το, δεν θα το κάνω. Δεν πειράζει, έτσι και σχολιάσαμε το μάτς, τα είδαμε τα γκολ. Τώρα ναι, να μιλήσω για ΠΑΟΚ Πασεραϊκός. ΠΑΟΚ Πασεραϊκός πιστεύω για μένα ότι είναι ένα μάτς, εντάξει, παίζουμε την ομάδα του Παύλου Γκαρσία, γνωστός προπονητής του ΠΑΟΚ πολλά χρόνια, και πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να το κερδίσουμε. Τώρα δεν ξέρουμε τι σκορ, θα πω ένα σκορ 4-2 ή κάπου εκεί κοντά 5-1, 4-2, κάπου εκεί θα πω. Πιστεύω ότι το έχουμε εύκολα το Πασεραϊκό, δεν φοβόμαστε, οπότε πιστεύω ναι, κάπου εκεί 4-2, 5-1 θα παίξουμε συγκεντρωμένα, θα μπούμε συγκεντρωμένα σε όποιο γήπεδο και να παίζουμε, δεν έχει σημασία, και πιστεύω ναι ότι θα το κερδίσουμε το Εγάλεο και θα παίξουμε πάρα πολύ συγκεντρωμένα και πάρα πολύ καλά. Οπότε ναι, οπότε μάγκες, αυτά. Σχολίασα το μάτς του ΠΑΟΚ με το Εγάλεο, σχολίασα το μάτς του ΠΑΟΚ με το Πασεραϊκό, οπότε αυτά. Εσείς αυτό που θέλω να κάνετε είναι να με κάνετε ένα like, να δείτε το βίντεο, φυσικά το σχολιασμό, θα έρχονται και άλλα τέτοια, να μου κάνετε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι, να μου κάνετε μια εγγραφή, το καμπανάκι για να βλέπετε τις ειδοποιήσεις. Οπότε αυτά, ελπίζω να έχετε μια καλή Παρασκευή, Παρασκευούλα ζάχαρη, Παρασκευούλα μέλι, όπως λέμε όλοι μας. Ελπίζω να περνάτε καλά με τις οικογένειές σας, με όλους σας, με τους φίλους σας. Να είστε πάντα καλά. Επιστρέφουμε με βίντεο με FIFA Mobile, το επόμενο μας βίντεο.
Οπότε αυτά. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Τσάου.